Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Η υπόθεση των διασυνοριακών συμφωνιών δεν είναι υπόθεση κειμένων επίπεδου Λυσίου και Κικέρονος, ούτε οι λειτουργίες της Frontex θα πρέπει να λύσουν όλα τα προβλήματα τα οποία νομίζουμε ότι υπάρχουν μεταξύ της Ευρώπης και των ατυχών ανθρώπων οι οποίοι προσπαθούν να βρουν άσυλο σε αυτή, δηλαδή της ταλαιπωρημένης, της δύστιχης ασιατικής σάρκας, η οποία γίνεται αντικείμενο εκμεταλλεύσεως εκ μέρους γειτονικών χωρών, οι οποίες συνεργάζονται με την Ευρώπη και οι οποίες δεν βλέπουν ποτέ τις συνέπειες από πλευράς Ευρώπης. Διότι αν υπήρχαν οι συνέπειες, εάν η Frontex, παραδείγματος χάρη, πέραν της άλλης διασωστικής λειτουργίας της, μας έδινε και πληροφορίες από πού και ποια είναι τα κράτη αυτά τα οποία επιτρέπουν να γίνεται παράνομο εμπόριο δυστυχών ανθρώπων που καταλήγουν μερικές φορές στον πάτο της θάλασσας, τότε θα ήξερε η Ευρωπαϊκή Ένωση να λάβει και τα μέτρα της εναντίον των χωρών αυτών και να κόψει κονδύλια τα οποία ανέτος και πλουσιοπαρόχος τους παρέχει σήμερα. Ευχαριστώ πολύ.